Λεωνάρντο. Προσποιείται, κάνει και το σουτ. 1-0 η ΑΕΚ. Καταπληκτικό γκολ με τον Λεωνάρντο στο 4. Ένα υπέροχο σουτ από τον Βραζιλιάνο. Πολύ ωραία αλλαγή παιχνιδιού του Πατσατζόγλου. Ο Λεωνάρντο απέφυγε δύο αντιπάλους, βρήκε το χώρο για να εκτελέσει. Εδώ πέρασε ο Πόη και δοκιμάζει το σουτ έξω. Εδώ γεμίζει ο Μανολάς. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Σκόκο που μπήκε στην περιοχή, επιχείρησε από πλάγια θέση να εκτελέσει. Καταχειροκροτεί το Αργεντινός για αυτή την εξαιρετική του προσπάθεια, έστω και αν δεν είχε το τέλος που και ο ίδιος και ο κόσμος θα ήθελαν. Στο 30 τώρα ο Μπένς. Το τάκλινγκ του Γκλέισον, πέρασε ο Αυστραλός. Ο Λιμπερόπουλος, ο Λεωνάρντο απέναντι στο 2-0. Σημαδεύει το Ξπούρνινγκ. Ο Λιμπερόπουλος, ο Διόπ και τώρα ο Τζεμπούρ. Ο Σκόκο αριστερά. Πλαγιοκοπεί ο Αργεντινός. Πέρασε από τον Γκομεσίδη. Παίζεται, λέει ο Παπάς. Στο 49. Χαμογελά ο Αργεντινός. Ξανά η φάση. Δεν έχει δίκιο πάντως να ζητά κάτι. Δεν υπάρχει τίποτα. Και τώρα σε κόντρα επίθεση ΑΕΚ με ανοργάνωτη, η Ξάνθη με ανοργάνωτη την άμυνα της ΑΕΚ. Ο Βασιλακάκης πέρασε από τον Δέλα. Τίποτα, λέει ο Παπάς, που θα βγάλει και κάρτα στο Βασιλακάκη για θέατρο. Τρίτος παίκτης της Ξάνθης που παρατηρείται με κάρτα. Νάτι εδώ η φάση. Δεν φαίνεται να τον βρίσκει ο Δέλας. Νομίζω ότι έχει δίκιο ο διαιτητής. Ίσα ίσα από ο Δέλας τράβηξε το πόδι του. Έβαλε κόντρα και κέρδισε ο Μπούγκα. Δεν πρόσεξε την πάσα του, κλέβει ο Λαγός. Κίνηση του Καφέ στην περιοχή. Σε αυτόν πήγε η μπάλα. Γυρίζει ο Ξπούρνινγκ σε κόρνερ. Όχι, δεν βγήκε. Μακριά τώρα ο Κατόγκο. Κόρνερ που εκτελέστηκε η κεφαλιά του Σουάνι. Ο Δέλα στην κίνηση. Πατσατζόγλου, ο Διόπ. Ξανά ο Πατσατζόγλου. Έκοψε ο Βάλας το σουτ. Καλό έξω από τον Γιάκιτς.